Έλα, η σειρά λοιπόν, η σειρά μου για ποιο θέμα είναι? Την ελευθερία έχουμε. Α, την ελευθερία. Παιδί μου, ψυχιάτρους θέλουμε, όχι περιοδικά ψυχολογή. Έτσι. Ψυχιάτρους θέλουμε. Να, η ελευθερία. Καλή σας μέρα και από εμάς. Έβγαλε περιοδικό σωστό μέσα στην κρίση. Αυτό θέλουμε. Να σας πω, καλή σας μέρα και από την κυρία Γεωργάκηνα, τη διευθύντρια του περιοδικού Ψυχολογή. Να σας πω ότι ως ενδυνάμει μελλοντικός πατέρας ξεφύλιζα το περιοδικό, το Ψυχολογή, και προσπαθούσα να βρω κι εγώ κάποιες λύσεις για το τι θα πω αύριο μεθαύριο στο παιδί μου. Μελλοντικός πατέρας. Ως ενδυνάμει μελλοντικός πατέρας. Κάποια στιγμή κι εγώ θα μπω στο χώρο, αργά ή γρήγορα. Λοιπόν, και αναρωτιόμουν λοιπόν εάν πρέπει να πω ή όχι στο παιδί μου για το τι σημαίνει, ποιες είναι οι επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης. Λοιπόν, τις απαντήσεις θα μας τις δώσει η κυρία Γεωργάκηνα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Ανάλογα τώρα την ηλικία του παιδιού. Πρώτα απ' όλα ενδυνάμει πατέρας. Οπότε μέχρι τα 6 του, μέχρι τα 5,5 δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα στα παιδιά μας. Γιατί μόνο θα τα αγχώσουμε. Επίσης είναι πραγματικά πάρα πολύ βασική προϋπόθεση, είναι ο γονεϊκός ρόλος αυτός, να νιώθει το παιδί ασφάλεια, να προσπαθήσει ο γονιός να διαχειριστεί όλο αυτό το άγχος του, την αγωνία του και τη στεναχώρια του. Μάλιστα στο περιοδικό μας έχει δώσει και μια συνέντευξη ο αναπληρωτής καθηγητής ψυχιατρικής, ο Γρηγόρης ο Βασιλαματζής, ο οποίος μας λέει ότι όταν το ρωτούν άνθρωποι που τον επισκέπτονται πώς μπορώ να το διαχειριστώ όλο αυτό, δίνει για παράδειγμα την ταινία του Ρομπέρτο Μπενίνι «Η ζωή είναι ωραία», που εκτιλήσεται όλη αυτή η ιστορία μέσα σε ένα στρατόπεδο και έτσι παίζει ένα ρόλο ο Μπενίνι, λέγοντας ότι κάνουμε ένα παιχνίδι. Να ωρεοποιούμε λοιπόν την πραγματικότητα, όχι να την ωρεοποιούμε, αλλά σίγουρα να τη φιλτράρουμε, να την διηλίζουμε για να μην νιώθει αγωνία, άγχος και ανασφάλεια το παιδί. Ελευθερία, ναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Και ο Κανάκης τι λέει για αυτά τα θέματα? Ο Κανάκης είναι πολύ στεναχωρημένος και θυμωμένος και αγανακτισμένος με όλη αυτή την κατάσταση. Κάνει ανάλυση, πάει σε αναλυτή? Όχι, γιατί αυτό που θέλαμε εμείς από τον Αντώνη τον Κανάκη ήταν να μας μιλήσει για το πρόσωπο, το ανθρώπινο που δεν βγάζει στην τηλεόραση, μιλάει πολύ σπάνια ο Αντώνης ο Κανάκης, και θέλαμε να το ρωτήσουμε πώς νιώθει, τις φοβίες του, τις ανασφάλειές του, αν έχει κάνει ψυχοθεραπεία. Έχει κάνει. Έχει κάνει ψυχοθεραπεία, ναι. Α, έχει κάνει και αυτός ψυχοθεραπεία. Ναι, είπε όχι πολύ επιτυχώς, γιατί κάποια πράγματα δεν τον βοήθησαν. Παρ' όλα αυτά είναι ένας άνθρωπος που διαβάζει, που ψάχνεται, απλώς δεν αφήνει όλο αυτό να φανεί. Εξάλλου η εκπομπή που κάνει δεν χρειάζεται να το δείξει. Όσον αφορά στην οικονομική κρίση, λέει ότι αυτό ήταν κάτι που το περίμενε ότι θα συμβεί και συμφωνούμε μαζί του ότι πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε τους στόχους μας, τα θέλω μας. Να σου πω κάτι σε ελευθερία. Δηλαδή η κρίση, ας πούμε, περνάει μέσα στην οικογένεια τώρα. Μάθα, δεν χωρίζουν τα ζευγάρια, λέει, γιατί υπάρχει κρίση. Ναι, είναι πολύ γνωστό αυτό. Βεβαίως το θέμα είναι ότι θύματα είναι τα παιδιά. Και από τη στιγμή που αποφασίζει κάποιος να κάνει παιδιά, πρέπει να ξέρει σε τι περιβάλλον θα τα μεγαλώσει. Ένα παιδί νιώθει ενοχές όταν είναι ειδικά μέχρι τα 6. Δεν σας ακούω αν μιλάτε. Δεν χωρίζουν τα ζευγάρια, λέει, επειδή υπάρχει κρίση. Κάθονται και ζουν μαζί. Ναι, συμβαίνει και αυτό. Εντάξει, είναι ένα πολύ λανθασμένο μήνυμα στα παιδιά. Το να βλέπει δύο γονείς να τσακώνονται νυχθημερών, υπάρχει μια εχθρότητα, να νιώθει το παιδί ενοχές που συμβαίνουν όλα αυτά. Νομίζω ότι φταίει εκείνο και κανείς δεν του εξηγεί. Ναι. Να ρωτήσω το εξής. Υπάρχουν απαγορευμένες λέξεις που δεν πρέπει να τις αναφέρουμε καν στα παιδιά? Χρεοκοπία, ας πούμε, ή φράσεις όπως δεν έχουμε χρήματα ή κάτι τέτοιο? Ναι, ανάλογα την ηλικία. Μετά τα 6, γιατί σας μίλησα μέχρι τα 6, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Και σε ερωτήσεις που έχουμε κάνει με ψυχολόγους και κουβέντες και ψυχιάτρους, και τους ρωτήσαμε, και τι να κάνουμε? Έχω χάσει τη δουλειά μου, είμαι χάλια, το παιδί μου είναι 3-4 ετών. Τίποτα, να χαμογελάς, σου λέει. Αυτός είναι ο ρόλος ο γονεϊκός, να χαμογελάς, να νιώθει ασφάλεια το παιδί, ότι δεν θα αλλάξει τίποτα. Τώρα, μετά τα 6, γιατί υπάρχουν και πρακτικά προβλήματα τώρα, σου ζητάει το παιδί αυτά που σου ζητούσε τον περασμένο ή τον προπερασμένο χρόνο. Τι κάνεις? Κάθεσαι μαζί και του δίνεις επιλογές. Του λες να πάμε στην παιδική χαρά. Δεν χρειάζεται να πάμε μόνο στο Λούνα Πάρκ. Του λες ότι θα αγοράσουμε ένα πράγμα αντί για δύο. Διάλεξε ποιο από τα δύο θες. Και μετά στην εφηβεία πια κάθεσαι μαζί με το παιδί, του μιλάς για την πραγματικότητα, του τα λες όπως έχουν τα πράγματα και κάνεις λίστες μαζί με το παιδί και του λες διάλεξε μόνος σου τι θέλεις να κάνουμε, τι δεν θέλεις να κάνουμε.
Οπότε συμμετέχει και αυτός στον οικογενειακό προϋπολογισμό. Και όλα αυτά στο ψυχολογεί, έτσι, Ελευθερία. Στο ψυχολογεί που κυκλοφορεί με τον Αντώνη Κανάκη. Πρώτος άντρας. Ο πρώτος άντρας στο εξώφυλλό μας. Ο πρώτος άντρας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ εγώ. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε.